Έρχεται! Παναγίτσα μου! Τι να πω. Τι είναι αυτό ρε, τι φέρετε. Κοκό, στήρα, τι είναι. Ό,τι σκατά, στήρα. Οπα. Θα ζαγκάσεις τώρα. Βγάλει την απόχη μια φορά να φύγει. Έχεις και τις καλαμαριέρες εκεί πάνω, έχεις τη σκατά και δεν έχεις. Μας δικαίωσε σήμερα γιατί χθες φάγαμε πολύ πίκρα. Έφυγε από τον Τάκη, ήρθε σε μένα. Τι να κάνουμε, έχει γυρίσει ποτέ. Παύση.